Και 15-4-84 με 97 και 16 του παράτησε το πέρασμα. Ο επόμενος είναι ο Κούπραμαν. Ο Ανδρίτσης ο Χρήστος λοιπόν, αυτό το Ιώτα Starlet, αντιμετωπίζει τον σκεπετάρι τον Γιώργο, τον Καλεντζάκη τον Βασίλη, συγγνώμη. Unitronic tuned by Κούπραμαν. Ενώ το 92 υποστηρίζει ο Μήτρος Παναγιώτης Car Experience και η Faster Tuning. Και φυσικά η Turbo εξέλιξης με τα σαλιγκάρια. Α, η Σιρήνα, εντάξει, δεν ήθελα να το πω γιατί... λοιπόν για το Starlet, 13 ξερό για το Golf.